Γιώργο, τελειφόρα! Βγάλει μπροστινή από κύριε Πόντιε. Στα ωραία βουνά της Δράμας, του νομού Δράμας, με τα ωραία μονοπάτια. Γιώργο, άστο έλα πάρε. Σε πάρε γράμμα. Και τώρα είναι ο χρόνος του καλλιτέχνης. Για να δούμε τι θα καταφέρει με τον Λύκο. Έλα μεγάλε. Βάλε κράνος. Κράνος δεν φοράς. Τα κατάφερε ο Λύκος. Τζετ το εργαλείο.